Επεισόδιο Αβιάνκα νούμερο 642. Βρισκόμαστε ακόμη στο Μαϊάμι, προσπαθούμε να βρούμε λύση για να πετάξουμε στη Βραζιλία με μια στάση στην Μπογοτά, Κολομβία. Και μας λένε, παιδιά, μην ανησυχείτε, βρήκαμε μια λύση τώρα, αφού έχουμε περάσει τα πάνδυνα με το δωμάτιο και τα προβλήματα με το ξενοδοχείο που μας έχουν βάλει εδώ πέρα. Λένε, μην ανησυχείτε, θα πετάξετε αύριο. Λέει, απλώς πρέπει να δεχτείτε την αλλαγή που σας έχουμε στείλει μέσω email. Λέω, οκ, ναι. Το μόνο πρόβλημα που έχουμε εδώ πέρα είναι ότι πετάμε για Μπογοτά αύριο. Λένε, ναι. Και τι έγινε? Λέω, εμείς πετάμε όμως για Βραζιλία. Είναι μια στάση στην Μπογοτά και στη συνέχεια από εκεί θέλουμε να πάμε στη Βραζιλία. Δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε με το δεύτερο σκέλος. Εμείς μπορούμε να σας βοηθήσουμε να φτάσετε στην Μπογοτά και υπάρχουν αμέτρητες επιλογές. Λέει, θα βρεθεί μια λύση. Λέω, ναι, δηλαδή τώρα θέλετε να δεχτούμε μια επιλογή που είναι, ενώ τώρα το εισιτήριό μας λέει ότι θα φτάσουμε στην Μπελέν σε 2 μέρες, να πάμε στην Μπογοτά, να αλλάξουμε το εισιτήριο που έχουμε δηλαδή για να πάμε στην Μπογοτά και να βρεθεί μια λύση εκεί πέρα. Πώς να βρεθεί μια λύση? Ακριβώς αυτό. Και εγώ λέω, λύση. αφού να συμφωνήσουμε, υπάρχουν αμέτρητες λύσεις στην Μπογοτά, τόσο πολλές. Βάλτε μας σε μια από αυτές τις πτήσεις, ρε παιδιά, αφού έχει τόσες λύσεις. Τόσο δύσκολο είναι. Εγώ δεν δουλεύω στην Αβιάνκα, λέω. Εσύ δουλεύεις στην Αβιάνκα. Μήπως μπορείς, μιας που δουλεύεις στην εταιρεία, να δεις ποια από αυτές τις λύσεις είναι αυτή η οποία θα μας επιτρέψει να φτάσουμε στο μέρος για το οποίο αγοράσαμε εισιτήριο? Και περιμένουμε τώρα την απάντηση. Φαντάζομαι ότι στο τέλος, μάλλον θα περιμένουν να κοιμηθούμε στο αεροδρόμιο εκεί της Μπογοτά και να βρούμε μια λύση από τις αμέτρητες που υπάρχουν για να πάμε Βραζιλία μετά. Υπέροχο, τέλειο. Οι άνθρωποι κάτω στη ρεσεψιόν προηγουμένως μαλώνανε με τους ανθρώπους στη ρεσεψιόν γιατί λένε, παιδιά, τι γίνεται εδώ πέρα? Εδώ μας έχετε δώσει εμάς ένα budget για να φάμε $40. Παρεμπιπτόντως, $40 σε αυτό το ξενοδοχείο δεν φτάνουν ούτε για τσίχλες. Ωραία. Λοιπόν, οι γονείς μας, λέει, πήραν $300 budget. Εμείς γιατί πήραμε $40? Και μαλώνουν κάτω στη ρεσεψιόν. Εμάς μας πετάξαν από το δωμάτιο το πρωί, μας είπαν ότι πρέπει να κάνουμε check-out και μπήκαμε σε άλλο τελικά κατόπιν φασαρίας δικής μας. Έναν κύριο πήγαν να τον διώξουν, αλλά δεν καταλάβανε τι του λέγανε γιατί δεν μιλούσε τη γλώσσα. Τυχερός. Και λέει, αφήστε με νοάμπλο. Ναι. Τελικά δεν έφυγε ποτέ. Ναι, το μεταξύ έχουμε κάνει παρέα με τους Βραζιλιάνους, γιατί εδώ πέρα είμαστε πολλοί που πετάμε Βραζιλία και έχει κολλήσει αυτό το κομμάτι τέλος πάντων λόγω της Αβιάνκα, της ίδιας εταιρείας. Και κάναμε παρέα, γνωριστήκαμε κλπ. Οι άλλοι μας λένε, παιδιά, μας χτυπούσαν την πόρτα το πρωί. Τους χτυπούσαν την πόρτα για να τους πετάξουν έξω. Γιατί οι πληροφορίες που είχαν είναι ότι η Αβιάνκα είχε πληρώσει μόνο για μια νύχτα. Και όντως, από ό,τι φαίνεται, αυτό είχε γίνει. Και τελικά τώρα κάπως βγάλανε άκρη και κατάλαβαν ότι πληρώνει για παραπάνω νύχτες. Και ο άλλος κρυβότανε μέσα, λέει, δεν καταλαβαίνω, θα παίξω να κάνω την πάπια. Μετά εγώ εξήγησα στη ρεσεψιόν τι γίνεται. Εγώ έγινα κάτι σαν ο ενδιάμεσος αντιπρόσωπος Αβιάνκα, άνθρωποι που έχουν κολλήσει εδώ πέρα στο ξενοδοχείο και ρεσεψιόν. Γιατί μεταφράζω κιόλας από πορτογαλικά, ισπανικά, αγγλικά. Εδώ πέρα μιλάνε ισπανικά και αγγλικά οι υπάλληλοι, αλλά οι Βραζιλιάνοι μιλάνε μόνο πορτογαλικά. Οπότε ευτυχώς βρεθήκαμε κι εμείς να κάνουμε έτσι λίγο κάποια τις συνδέσεις εδώ πέρα, τα κονέ. Και κάναμε τα κονέ και εξήγησα και στους ανθρώπους εδώ πέρα τι συμβαίνει. Γιατί πολλοί ήταν στο δωμάτιό τους, αλλά έπρεπε να έχουν κάνει check-in με βάση το σύστημα και τους ψάχνει το ξενοδοχείο να δει πού είναι, ας πούμε, χτυπάει τις πόρτες και αυτοί έχουν αφήσει τα πράγματά τους μέσα και έχουν φύγει. Και τους λέω, παιδιά, να ξέρετε, πάτε στη ρεσεψιόν να βγάλετε άκρη με τους ίδιους, γιατί δεν γίνεται εδώ πέρα, θα τρελαθούμε. Και τελικά το λύσαμε το θέμα με κάποιους, άλλοι το λύνουν μόνοι τους. Τι λύσαμε? Έχω χάσει 2 μέρες. με αυτό. Με το τίποτα. Κάνουμε τη δουλειά τους. Εμένα πριν η υπάλληλος μου έλεγε, είναι και άλλοι, πόσοι είστε και τέτοια. Δηλαδή, συγγνώμη. Λύστε το εσείς το πρόβλημα. Εγώ δεν δουλεύω για την Αβιάνκα. Εγώ είμαι ένας απλός άνθρωπος, ο οποίος προσπαθεί να βρει μια λύση για τον εαυτό του. Τώρα να πω ότι με βάλανε να πάω μέχρι το αεροδρόμιο σήμερα. Με πετάξανε έξω από το δωμάτιό μου, έκανα check-out και ξανά check-in σε άλλο δωμάτιο. Εντάξει, αυτό δεν με χάλασε για το κοντέρ. Να χτυπήσει άλλο ένα σπίτι το κοντέρ για να σπάσουμε. Να πάρουμε το. Πώς θα λένε αυτό το βραβείο? Το ρεκόρ Guinness. Το Guinness, να πάρουμε. Θα υπάρξει. Θα πάρουμε το ρεκόρ Guinness για τον υψηλότερο αριθμό σπιτιών που έχουμε επισκεφθεί ποτέ. Κάποιος μας το πρότεινε και είπα να το. Στα οποία έχουμε μείνει, ναι. Γιατί έχουμε επισκεφθεί πολύ περισσότερο, ναι, φυσικά. Και σίγουρα υπάρχουν άλλοι οι οποίοι πάνε από σπίτι σε σπίτι κάθε μέρα και θα το κάνουν αυτό, χωρίς να μένουν εκεί και θα μας νικήσουν. Ενώ εμείς μένουμε κιόλας, οπότε εκεί έχουμε κάποιες πιθανότητες μια μέρα να το πάρουμε. Αλλά όπως και να έχει, παιδιά, πραγματικά έχουμε πάθει λίγο την πλάκα μας με όλο αυτό που σημαίνει. Ναι, είναι έχουμε γελίο. Θύματα. Είναι τραγικό. Τι θύματα? Πες το, θυματοποίησου. Απάτης. Έτσι. Απάτης και αδιαφορίας. Δείτε εδώ ένα θύμα απάτης. Ακριβώς αυτό. Φαίνεται ότι έχει πέσει θύμα απάτης, δεν φαίνεται? Είναι θύμα.